Αγαπητοί φίλοι, αυτό που θα σας πω τώρα μπορεί να αλλάξει εντελώς την αντίληψή σας για την πραγματικότητα. Η σημερινή νύχτα, η νύχτα της 29 Δεκεμβρίου 2025, θα αποτελέσει σημείο καμπής όχι μόνο για εσάς προσωπικά, αλλά και για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Αυτό που θα συμβεί αυτές τις ώρες, συμβαίνει μία φορά κάθε 157 χρόνια. Δεν κάνετε λάθος, 157 χρόνια. Την τελευταία φορά που παρατηρήθηκε μια παρόμοια διαμόρφωση ήταν το 1868, όταν ο κόσμος βρισκόταν στο κατόφλι των μεγαλύτερων αναταραχών και επαναστάσεων. Οι αρχαίοι αστρολόγοι προειδοποίησαν για αυτή τη στιγμή. Σε ξεχασμένα χειρόγραφα, σε μυστικές διδασκαλίες που μεταδίδονταν από γενιά σε γενιά, αναφερόταν η στιγμή που τα ουράνια θα ανοίξουν μια πύλη. Μια πύλη από την οποία θα ξεχυθεί ενέργεια τόσο ισχυρή, που κάθε άνθρωπο στον πλανήτη θα νιώσει την επίδρασή της. Δεν έχει σημασία αν πιστεύετε στην αστρολογία ή όχι, δεν έχει σημασία που βρίσκεστε. Αυτό το κύμα θα φτάσει σε όλους. Τι συμβαίνει στο διάστημα? Αυτή τη νύχτα, οι πλανήτες ευθυγραμμίζονται σε μια διαμόρφωση που οι αρχαίοι ονόμαζαν το Μεγάλο Σταυρό του Πεπρωμένου. Ο Άρης, ο πλανήτης της δράσης και της θέλησης, μπαίνει σε ακριβή σύνδεση με τον Πλούτονα, τον άρχοντα της μεταμόρφωσης και των κρυφών δυνάμεων. Ταυτόχρονα, ο Δίας, ο πλανήτης της επέκτασης και της αυθονίας, σχηματίζει μια σπάνια όψη με τον Ποσειδώνα, ανοίγοντας τις πόρτες σε πνευματικές διαστάσεις. Αλλά αυτό δεν είναι όλο. Η σελήνη αυτή τη νύχτα φτάνει σε ένα κρίσιμο σημείο, ενεργοποιώντας όλες αυτές τις ενέργειες και κατευθύνοντας τες κατευθείαν προς τη Γη. Οι επιστήμονες καταγράφουν ανομαλίες στο μαγνητικό πεδίο του πλανήτη. Άνθρωποι σε όλο τον κόσμο αναφέρουν περίεργα όνειρα, ασυνήθιστες αισθήσεις, ξαφνικές επιφύτηση. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Το πέπλο μεταξύ των κόσμων λεπταίνει. Αυτό που ήταν κρυμμένο βγαίνει στην επιφάνεια. Αυτό που φαινόταν αδύνατο γίνεται πραγματικότητα. Γιατί ακριβώς τώρα, ο κόσμος βιώνει μια περίοδο άνευ προηγουμένου αβεβαιότητας. Οικονομικές αναταραχές, πολιτικές κρίσεις, κοινωνικές ρήξεις. Η ανθρωπότητα βρίσκεται σε σταυροδρόμι. Και ακριβώς σε αυτή την κρίσιμη στιγμή, το σύμπαν μας στέλνει ένα σημάδι. Δεν είναι τιμωρία, είναι ευκαιρία. Μια ευκαιρία που δίνεται μία φορά σε 1,5 αιώνα. Αυτή τη νύχτα, μεταξύ 23:45 και 3:30 ώρα Μόσχας, η διαστημική πύλη θα ανοίξει στη μέγιστη ισχύ της. Είναι ένα προσωρινό παράθυρο, όταν οι ενέργειες θα φτάσουν στο αποκορύφωμά τους. Κάθε πρόθεσή σας, κάθε σκέψη σας, κάθε πράξη σας αυτές τις ώρες θα ενισχυθεί χιλιάδες φορές. Το σύμπαν ακούει, το σύμπαν είναι έτοιμο να απαντήσει. Αλλά υπάρχει και η άλλη πλευρά. Αυτή η ενέργεια είναι ουδέτερη. Ενισχύει τα πάντα. Αν βρίσκεστε σε κατάσταση φόβου, αμφιβολιών, αρνητικότητας, αυτές οι καταστάσεις θα ενισχυθούν επίσης. Αν δεν είστε έτοιμοι να δεχτείτε τις αλλαγές, αν προσκολάστε στο παλιό, αυτό το κύμα μπορεί να σας παρασύρει. Τα αρχαία κείμενα προειδοποιούσαν: όσοι αντιστέκονται στη μεταμόρφωση, θα αντιμετωπίσουν τις μεγαλύτερες δοκιμασίες. Κοιτάξτε τον κόσμο γύρω σας. Τα παλιά συστήματα καταραίουν. Αυτό που λειτουργούσε για δεκαετίες, δεν λειτουργεί πλέον. Οι χρηματοπιστωτικές αγορές παρουσιάζουν πρωτοφανή μεταβλητότητα. Οι πολιτικοί ηγέτες λαμβάνουν αποφάσεις που φαινόταν αδιανόητες. Το κλίμα του πλανήτη αλλάζει με τρομακτική ταχύτητα. Όλα αυτά είναι σημάδια μιας επικείμενης μεγάλης μετάβασης. Μερικοί το αποκαλούν αποκάλυψη. Αλλά η πραγματική έννοια της λέξης αποκάλυψη δεν είναι το τέλος του κόσμου. Είναι η αποκάλυψη. Είναι η άρση των πέπλων. Είναι η στιγμή που η αλήθεια βγαίνει στο φως, που οι ψευδαισθήσεις διαλύονται, που η ανθρωπότητα βλέπει την αληθινή της φύση. Οι πνευματικοί δάσκαλοι διαφόρων παραδόσεων μιλούν για το ίδιο πράγμα. Βουδιστές λάμα, χριστιανοί μυστικιστές, σούφοι σοφοί, σαμάνοι των αυτοχθόνων λαών. Όλοι τους υποδεικνύουν αυτή την εποχή. Την εποχή της μεγάλης αφύπνισης. Την εποχή που η συνείδηση της ανθρωπότητας κάνει ένα κβαντικό άλμα. Αλλά αυτό το άλμα είναι αδύνατο χωρίς κρίση. Η κάμπια πρέπει να πεθάνει για να γεννηθεί η πεταλούδα. Αυτή τη νύχτα θα σας δοθεί η επιλογή, συνειδητή ή ασυνείδητη, αλλά η επιλογή θα γίνει. Μπορείτε να επιλέξετε το δρόμο της μεταμόρφωσης, να δεχτείτε τις ενέργειες της αλλαγής, να ανοιχτείτε στο καινούριο. Ή μπορείτε να επιλέξετε την αντίσταση, το φόβο, την άρνηση. Αλλά να θυμάστε ότι η αδράνεια είναι επίσης μια επιλογή και, ίσως, η πιο επικίνδυνη από όλες. Οι επόμενες 48 ώρες είναι κρίσιμες. Ομικρόν με τόνο, τι κάνετε, ομικρόν με τόνο, τι σκεφτείτε, ομικρόν με τόνο, τι αποφάσεις πάρετε κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, θα καθορίσει τη ζωή σας για τα επόμενα χρόνια. Δεν είναι υπερβολή, δεν είναι προσπάθεια να σας τρομάξουμε.
Είναι προειδοποίηση από όσους κατανοούν τους νόμους του σύμπαντος, όσους έχουν μελετήσει τους κύκλους του χρόνου και της ενέργειας. Η ιστορία μας δίνει παραδείγματα. Το 1868, όταν συνέβη για τελευταία φορά μια παρόμοια διαμόρφωση, ο κόσμος άλλαξε για πάντα. Παλιές αυτοκρατορίες έπεσαν, νέες ιδέες γεννήθηκαν. Οι άνθρωποι που χρησιμοποίησαν αυτή την ενέργεια έγιναν μεγάλοι ηγέτες, δημιουργοί, πρωτοπόροι. Όσοι αγνόησαν τα σημάδια, εξαφανίστηκαν στην αφάνεια ή αντιμετώπισαν τραγωδίες. Μπορείτε να ρωτήσετε πώς ακριβώς αυτό θα με επηρεάσει. Κάθε άνθρωπος έχει ένα μοναδικό αστρολογικό χάρτη. Οι πλανήτες επηρεάζουν όλους, αλλά τον καθένα με διαφορετικό τρόπο, ανάλογα με το ζώδιο σας, τον ανερχόμενο σας, τη θέση των πλανητών τη στιγμή της γέννησής σας. Αλλά υπάρχουν και καθολικές αλήθειες. Αυτή η νύχτα θα αποκαλύψει δυνατότητες που δεν είχατε καν ονειρευτεί. Ή θα φανερώσει προβλήματα που αγνοούσατε για πολύ καιρό. Ετοιμαστείτε. Καθαρίστε το χώρο σας. Καθαρίστε το μυαλό σας. Αυτή τη νύχτα δεν είναι ώρα για φασαρία και άσκοπες δραστηριότητες. Είναι ώρα για διαλογισμό, για σκέψη, για να θέσετε τους στόχους σας. Γράψτε τις επιθυμίες σας, φανταστείτε την ιδανική ζωή σας, νιώστε τη με όλη σας την ύπαρξη. Το σύμπαν είναι έτοιμο να υλοποιήσει τις προθέσεις σας, αλλά πρέπει να είστε απολύτως αφήσεω μικρόν με τόνο τι θέλετε. Το πύλη ανοίγει, οι ενέργειες έρχονται. Η ζωή σας δεν θα είναι ποτέ ξανά η ίδια. Το μόνο ερώτημα είναι πώς θα αξιοποιήσετε αυτή την ευκαιρία. Το επόμενο μέρος θα αποκαλύψει πώς ακριβώς αυτές οι κοσμικές δυνάμεις θα επηρεάσουν τους διάφορους τομείς της ζωής και τι περιμένει κάθε ζώδιο. Μην το χάσετε. Οι ενέργειες που θα απελευθερωθούν αυτή τη νύχτα θα επηρεάσουν απολύτως όλους τους τομείς της ανθρώπινης ζωής. Ας δούμε την αλήθεια κατάματα. Παγκόσμια οικονομία βρίσκεται σε ισορροπία. Τα νομίσματα χάνουν τη σταθερότητά τους. Τα τραπεζικά συστήματα δείχνουν σημάδια πίεσης και ακριβώς τώρα, σε μια στιγμή μέγιστης ευπάθειας, συμβαίνει αυτή η κοσμική μετατόπιση. Σύμπτωση, σε καμία περίπτωση. Οι αστρολόγοι προέβλεπαν ότι το τέλος του 2025 θα αποτελέσει το σημείο χωρίς επιστροφή για το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Η σύζευξη του Άρη και του Πλούτονα ιστορικά συνέπιπτε πάντα με μεγάλες οικονομικές αναταραχές. Το 1932, μια παρόμοια όψη συνόδευσε τη μεγάλη ύφεση. Το 2008 ξέσπασε η παγκόσμια χρηματοπιστωτική κρίση. Τι θα συμβεί τώρα, όσοι καταλαβαίνουν τα σημάδια, ήδη προετοιμάζονται. Ο πολιτικός χώρος βιώνει μια μεταμόρφωση, την οποία πολλοί αποκαλούν χάος. Ηγέτες που φαινόταν αίτητοι χάνουν την εξουσία τους σε μια στιγμή. Συμμαχίες που υπήρχαν για δεκαετίες διαλύονται. Νέες δυνάμεις βγαίνουν στην αρένα, και πάλι αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο Δίας σε όψη με τον Ποσειδώνα διαλύει τις παλιές δομές εξουσίας, ανοίγοντας χώρο για μια νέα παγκόσμια τάξη. Θα είναι καλύτερη ή χειρότερη, αυτό εξαρτάται από τη συλλογική συνείδηση της ανθρωπότητας, από την επιλογή που κάνει ο καθένας από εμάς αυτή τη στιγμή. Οι κοινωνικές αναταραχές εντείνονται σε όλο τον κόσμο. Οι άνθρωποι βγαίνουν στους δρόμους. Φωνές που σιωπούσαν για χρόνια απαιτούν να ακουστούν. Η κοινωνία χωρίζεται σε εκείνους που είναι έτοιμοι για αλλαγές και εκείνους που προσκολώνται στο παρελθόν. Αυτή η αστρολογική διαμόρφωση θα επιταχύνει αυτή τη διαδικασία δεκάδες φορές. Τις επόμενες εβδομάδες και μήνες θα δούμε γεγονότα που θα μπουν στα βιβλία της ιστορίας. Αλλά ας μιλήσουμε για αυτό που είναι πραγματικά σημαντικό, για εσάς, για την προσωπική σας μοίρα σε αυτόν τον κοσμικό κυκλώνα. Κάθε ζώδιο θα λάβει το μερίδιό του από αυτή τη μεταμορφωτική ενέργεια. Και τώρα θα σας πω τι να περιμένετε ο καθένας από εσάς. Κρυός, για εσάς αυτή η νύχτα θα είναι μια στιγμή απόλυτης δύναμης. Ο Άρης, ο κυβερνήτης σας, σε σύνδεση με τον Πλούτονα, σας χαρίζει απίστευτη ενέργεια και δράση. Όμικρον με τόνο, τι ξεκινήσετε τώρα θα έχει μακροπρόθεσμες συνέπειες. Είναι η ώρα για τολμηρές αποφάσεις, για ρίσκα που αναβάλατε. Καριέρα, έναρξη επιχείρησης, ριζικές αλλαγές στη ζωή. Όλα αυτά είναι υπό τον έλεγχό σας. Αλλά να είστε προσεκτικοί με την επιθετικότητα και την παρορμητικότητα. Κατευθύνετε αυτή την τεράστια δύναμη επικοδομητικά, αλλιώς θα καταστρέψει ομικρόν με τόνο τι έχετε χτίσει. Ταύτε. Ο κόσμος της σταθερότητας και της άνεσης που έχετε υποβάλλεται σε δοκιμασία. Ο ουρανός, που βρίσκεται στο ζώδιό σας εδώ και αρκετά χρόνια, αυτή τη νύχτα λαμβάνει επιπλέον όθηση από την κοσμική διαμόρφωση. Οι αλλαγές που φοβόσασταν θα γίνουν αναπόφευκτες. Αλλά καταλάβετε ότι αυτό είναι απελευθέρωση. Παλιές προσκολήσεις, ξεπερασμένες σχέσεις, δουλειά που σας πνίγει. Όλα αυτά πρέπει να φύγουν. Θα ανοίξουν οικονομικές ευκαιρίες, αλλά μόνο αν είστε έτοιμοι να ρισκάρετε και να βγείτε από τη ζώνη άνεσής σας. Δίδυμοι, η νοημοσύνη και οι επικοινωνιακές σας ικανότητες θα φτάσουν στο αποκορύφωμά τους.
Ο Δίας ενεργοποιεί τον τομέα της μάθησης και της επικοινωνίας σας. Είναι η ιδανική στιγμή για να ξεκινήσετε μέσα ενημέρωσης, εκπαιδευτικά προγράμματα, να γράψετε ένα βιβλίο. Τα λόγια που θα πείτε αυτές τις μέρες θα έχουν μαγική επίδραση στους άλλους. Χρησιμοποιήστε το, αλλά προσέξτε να μην διασκορπίζετε την ενέργειά σας. Εστιάστε σε ένα κύριο έργο και η επιτυχία είναι εγγυημένη. Καρκίνος. Για εσάς αυτή η νύχτα είναι βαθιά συναισθηματική και μεταμορφωτική. Η σελήνη, η κυβερνήτη σας, παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτή τη διαμόρφωση. Θα νιώσετε τις ενέργειες πιο έντονα από οποιονδήποτε άλλο. Η διαίσθησή σας θα οξυνθεί στο έπακρο. Εμπιστευτείτε την εσωτερική σας φωνή. Θα σας οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στην προσωπική σας ζωή, στη θεραπεία παλιών πληγών, σε ένα νέο επίπεδο οικειότητας με τους αγαπημένους σας. Είναι επίσης η κατάλληλη στιγμή για να ασχοληθείτε με την οικογένειά σας, με τα οικογενειακά σας προγράμματα. Η απελευθέρωση από το παρελθόν θα σας ανοίξει ένα απίστευτο μέλλον. Λέων, ήρθε η ώρα να λάμψετε. Ήλιος. Ο κυβερνήτης σας λαμβάνει ισχυρή υποστήριξη από το Δία. Όλα όσα έχουν να κάνουν με την αυτοέκφραση, τη δημιουργικότητα, την ηγεσία, έρχονται στο προσκήνιο. Αν ονειρευόσασταν την αναγνώριση, τη δόξα, να δει ο κόσμος το ταλέντο σας, δράστε. Τώρα ξεκινήστε έργα, βγείτε στη σκηνή, δηλώστε την παρουσία σας. Το σύμπαν είναι έτοιμο να σας κάνει αστέρι, αλλά θυμηθείτε την ευθύνη που συνοδεύει την εξουσία και την επιρροή. Παρθένος. Ο αναλυτικός σας νους και η τάση σας για τελειότητα λαμβάνουν κοσμική υποστήριξη. Είναι η ώρα να βάλετε τάξη όχι μόνο στον υλικό κόσμο, αλλά και στο πνευματικό. Καθαρίστε τον χώρο σας, το σώμα σας, τη σκέψη σας. Ξεκινήστε νέες πρακτικές υγείας. Βελτιστοποιήστε τις διαδικασίες εργασίας. Η ικανότητά σας να βλέπετε τις λεπτομέρειες και να δημιουργείτε συστήματα είναι τώρα ανεκτήμητη. Η οικονομική πρόοδος θα έρθει μέσω της βελτίωσης αυτού που ήδη υπάρχει. Ζύγος. Οι σχέσεις έρχονται στο προσκήνιο. Η Αφροδίτη, η κυβερνήτη σας, ενεργοποιείται από αυτή τη διαμόρφωση με ασυνήθιστο τρόπο. Θα βρεθείτε αντιμέτωποι με επιλογές στις προσωπικές και επαγγελματικές σας σχέσεις. Κάτι πρέπει να τελειώσει για να κάνει χώρο για το καινούριο. Μην προσκολάστε σε σχέσεις που έχουν εξαντληθεί. Το σύμπαν σας ετοιμάζει συναντήσεις που θα αλλάξουν τα πάντα. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Η ισορροπία που αναζητάτε θα έρθει μέσω της ειλικρίνειας και της τόλμης να αφήσετε τα πράγματα να φύγουν. Σκορπιός, είναι η στιγμή της απόλυτης δύναμής σας. Ο Πλούτονας, ο αληθινός κυβερνήτης σας, βρίσκεται στο επίκεντρο του κοσμικού δράματος αυτής της νύχτας. Νιώθετε τις ενέργειες της μεταμόρφωσης πιο έντονα από όλους. Όλα τα κρυμμένα βγαίνουν στην επιφάνεια. Τα μυστικά σας, η δύναμή σας, το δυναμικό σας αποκαλύπτονται πλήρως. Μπορεί να είναι έντονο και ακόμη και τρομακτικό, αλλά είστε φτιαγμένοι γι' αυτό. Βυθιστείτε στη μεταμόρφωση χωρίς φόβο. Οικονομικά θαύματα, βαθιές σχέσεις, πνευματικές ανακαλύψεις. Όλα αυτά είναι δικά σας. Μόνο μη χρησιμοποιήσετε αυτή τη δύναμη για χειραγώγηση. Τοξότης. Ο Δίας, ο κυβερνήτης σας, σας δίνει φτερά, επέκταση, ανάπτυξη, νέους ορίζοντες. Όλα αυτά ανοίγονται μπροστά σας. Είναι η ώρα για ταξίδια, για μάθηση, για φιλοσοφικές επιγνώσεις. Η πίστη σας στη ζωή και ο αισιοδοξισμός σας θα γίνουν μαγνήτης για ευκαιρίες. Αλλά προσέξτε, μην το παρακάνετε. Ο Δίας μπορεί να δώσει πάρα πολλά, και είναι σημαντικό να μην σπαταλήσετε την ενέργειά σας άσκοπα. Εστιάστε στους πιο φιλόδοξους στόχους. Το σύμπαν θα σας υποστηρίξει. Εγώκερος. Ο Πλούτονας ολοκληρώνει το πολυετές ταξίδι του μέσα από το ζώδιό σας. Και αυτή η νύχτα είναι η τελευταία ισχυρή όθηση. Έχετε περάσει από τη φωτιά της μεταμόρφωσης. Ο παλιός σας εαυτός πέθανε, ο νέος σας εαυτός γεννιέται. Όλα όσα χτίσατε, όλη η δουλειά, όλες οι προσπάθειες θα αρχίσουν τώρα να αποδίδουν καρπούς. Η επαγγελματική σας άνοδος, η αναγνώριση, η εξουσία και η επιρροή γίνονται πραγματικότητα. Αλλά να θυμάστε το τίμημα της επιτυχίας. Διατηρήστε την ανθρωπιά σας και μην ξεχνάτε αυτούς που είναι δίπλα σας. Υδροχόος. Ο ουρανός, ο σύγχρονος κυβερνήτης σας, ενεργοποιεί καινοτόμες ιδέες και επαναστατικά έργα. Βλέπετε το μέλλον πριν από τους άλλους. Τεχνολογίες, νέες ιδέες, πρωτοποριακές λύσεις. Όλα αυτά είναι στη δύναμή σας. Είναι η ώρα να ξεκινήσετε νεοσύστατες επιχειρήσεις, να δημιουργήσετε κοινότητες, να εργαστείτε για το καλό της ανθρωπότητας. Το όραμά σας μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά μην ξεχνάτε την πρακτική εφαρμογή. Οι ιδιοφυείς ιδέες πρέπει να υλοποιηθούν. Ιχθύς.
Ο Ποσειδώνας, ο κυβερνήτης σας, ανοίγει τις πύλες του πνεύματος στο μέγιστο. Η σύνδεσή σας με τους λεπτούς κόσμους, η διαίσθησή σας, οι δημιουργικές σας ικανότητες φτάνουν σε απίστευτα ύψη. Είναι η ώρα για πνευματικές πρακτικές, για τέχνη, για θεραπεία του εαυτού σας και των άλλων. Μπορείτε να γίνετε αγωγός ανώτερων ενεργειών για πολλούς ανθρώπους, αλλά προσέξτε τις ψευδαισθήσεις και τη φυγή από την πραγματικότητα. Χρησιμοποιήστε αυτή την πνευματική δύναμη για πραγματικές αλλαγές στον υλικό κόσμο. Ο καθένας από εσάς βρίσκεται στο κατόφλι των μεγαλύτερων αλλαγών στη ζωή του. Ο κόσμος σας δίνει τα εργαλεία, αλλά η απόφαση είναι πάντα δική σας. Το επόμενο μέρος θα αποκαλύψει συγκεκριμένες πρακτικές και ενέργειες που πρέπει να κάνετε αμέσως. Τώρα ξέρετε τι συμβαίνει στον κόσμο και πώς θα επηρεάσει τον καθένα από εσάς. Αλλά η γνώση χωρίς δράση είναι άχρηστη. Επιπλέον, είναι επικίνδυνη, γιατί τώρα δεν μπορείτε να πείτε ότι δεν το ξέρατε. Τώρα έχετε την ευθύνη. Την ευθύνη να χρησιμοποιήσετε αυτό το κοσμικό κύμα ή να το αφήσετε να περάσει. Και, πιστέψτε με, δεν θα επιστρέψει στη ζωή σας για 157 χρόνια. Σκεφτείτε το. Λοιπόν, τι ακριβώς πρέπει να κάνετε τώρα, το πρώτο και πιο σημαντικό. Σήμερα, πριν πέσει η νύχτα, πρέπει να καθαρίσετε το χώρο σας. Δεν είναι απλά καθαρισμός, είναι τελετουργία. Πετάξτε όλα τα παλιά, τα σπασμένα, τα περιτά. Κάθε αντικείμενο φέρει ενέργεια. Τα παλιά αντικείμενα σας κρατούν στο παρελθόν. Αδειάστε χώρο για το καινούριο. Ανοίξτε τα παράθυρα. Αφήστε τον καθαρό αέρα να μπει. Αν μπορείτε, ανάψτε θυμία με κεριά. Η ενέργεια του σπιτιού σας πρέπει να είναι καθαρή και έτοιμη να δεχτεί αλλαγές. Δεύτερον, καθαρίστε το σώμα σας. Κάντε ντους ή μπάνιο με θαλασσινό αλάτι. Το νερό ξεπλένει όχι μόνο τη φυσική βρωμιά, αλλά και την ενεργειακή. Φανταστείτε ότι όλη η αρνητική ενέργεια, όλες οι αμφιβολίες, όλοι οι φόβοι φεύγουν στο νερό και εξαφανίζονται. Φορέστε καθαρά ρούχα, κατά προτίμηση λευκά ή ανοιχτόχρωμα. Αυτά τα χρώματα προσελκύουν υψηλές δονήσεις. Τρίτον, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, πρέπει να γράψετε τις προθέσεις σας. Πάρτε ένα καθαρό φύλλο χαρτί και ένα στυλό. Μην το τυπώσετε στον υπολογιστή. Ο χειρόγραφος κείμενο μεταφέρει την προσωπική σας ενέργεια. Γράψτε με το χέρι μια λίστα με αυτά που θέλετε να εκδηλώσετε στη ζωή σας. Αλλά κάντε το σωστά. Μη γράφετε «θέλω» ή «ελπίζω». Γράψτε στον ενεστώτα, σαν να έχει ήδη συμβεί. Ζω στο σπίτι των ονείρων μου. Κερδίζω ένα συγκεκριμένο ποσό χρημάτων. Βρίσκομαι σε αρμονική σχέση με τον αγαπημένο μου άνθρωπο. Είμαι υγιής και γεμάτος ενέργεια. Να είστε συγκεκριμένοι, αλλά μην περιορίζετε το σύμπαν στους τρόπους υλοποίησης. Γράψτε τουλάχιστον 10 προθέσεις. Πρέπει να αφορούν διαφορετικούς τομείς της ζωής σας: οικονομικά, σχέσεις, υγεία, καριέρα, πνευματική ανάπτυξη, δημιουργικότητα. Μην επικεντρώνεστε μόνο στα υλικά. Η ισορροπία είναι σημαντική. Αφού γράψετε, διαβάστε τη λίστα δυνατά 3 φορές. Η φωνή σας είναι μια δόνηση που μεταφέρει την πρόθεση στο σύμπαν. Διαβάστε με συναίσθημα, με πίστη, με απόλυτη βεβαιότητα ότι αυτό είναι ήδη δικό σας. Τώρα για το χρόνο. Έχω ήδη πει ότι η πύλη θα είναι ανοιχτή στο μέγιστο μεταξύ 2.345 και 33. Αυτή τη στιγμή πρέπει να βρίσκεστε σε κατάσταση διαλογισμού ή βαθιά συγκέντρωσης. Κλείστε το τηλέφωνο, απενεργοποιήστε όλες τις ειδοποιήσεις. Τίποτα δεν πρέπει να σας αποσπά την προσοχή. Καθίστε άνετα, κλείστε τα μάτια. Αναπνεύστε βαθιά και ομαλά. Με κάθε εισπνοή, φανταστείτε ότι γεμίζετε με χρυσό φως. Είναι το φως της κοσμικής ενέργειας, που εισέρχεται από την κορυφή του κεφαλιού σας και απλώνεται σε όλο το σώμα. Κρατήστε μπροστά σας τη λίστα με τις προθέσεις σας. Ακόμα και αν τα μάτια σας είναι κλειστά, ξέρετε ότι είναι κοντά σας. Φανταστείτε κάθε πρόθεση ως κάτι που έχει ήδη πραγματοποιηθεί. Μην το σκέφτεστε απλά, νιώστε το. Νιώστε χαρά, ευγνωμοσύνη, ικανοποίηση από το γεγονός ότι η ζωή σας έχει ήδη αλλάξει. Τα συναισθήματα είναι το καύσιμο για την υλοποίηση. Όσο πιο έντονα νιώθετε, τόσο πιο γρήγορα θα εμφανιστεί το αποτέλεσμα. Αν νιώθετε ότι σας τραβάει ο ύπνος, μην αντιστέκεστε. Είναι φυσιολογικό. Το υποσυνείδητό σας μπορεί να λειτουργήσει με τις ενέργειες της πύλης στον ύπνο ακόμα πιο αποτελεσματικά από μικρόν με τόνο, σε κατάσταση εγρήγορσης. Μόνο πριν κοιμηθείτε, βεβαιωθείτε ότι έχετε κρατήσει την πρόθεσή σας στο επίκεντρο της προσοχής σας για τουλάχιστον 30 λεπτά. Μετά τη διαλογισμό, τοποθετήστε τη λίστα των προθέσεων κάτω από το μαξιλάρι σας. Αφήστε τον εκεί για τις επόμενες 48 ώρες. Το ενεργειακό σας πεδίο θα συνεχίσει να το φορτίζει ακόμα και στον ύπνο.
Τώρα, όσον αφορά τις ενέργειες στο φυσικό κόσμο. Η ενέργεια της αδράνειας είναι απλά όνειρα. Το σύμπαν θα ανοίξει τις πόρτες, αλλά πρέπει να τις περάσετε. Τις επόμενες ημέρες, ενώ η ενέργεια του πύλης είναι ακόμα ενεργή, πρέπει να κάνετε τουλάχιστον 3 τολμηρά βήματα προς την κατεύθυνση των στόχων σας. Αν θέλετε μια νέα δουλειά ή επαγγελματική εξέλιξη, στείλτε το βιογραφικό σας στην εταιρεία των ονείρων σας. Ζητήστε συνάντηση με το διευθυντή. Δηλώστε τις φιλοδοξίες σας. Αν θέλετε να ξεκινήσετε μια επιχείρηση, καταχωρήστε το όνομα της εταιρείας, ανοίξτε λογαριασμό, κάντε την πρώτη σας αγορά. Οποιαδήποτε ενέργεια, ακόμα και μικρή, ξεκινά μια αλυσιδωτή αντίδραση γεγονότων. Αν θέλετε μια σχέση, βγείτε από το σπίτι, γραφτείτε σε μαθήματα, στο γυμναστήριο, σε εκδηλώσεις όπου μπορείτε να συναντήσετε ομοειδεάτες. Γράψτε σε κάποιον που σας αρέσει. Μην περιμένετε την ιδανική στιγμή. Η ιδανική στιγμή είναι τώρα. Αν έχετε ήδη μια σχέση, αλλά χρειάζεται ανανέωση, ξεκινήστε μια ειλικρινή συζήτηση. Πείτε ομικρόν με τόνο τι δεν έχετε πει. Προτείνετε κάτι νέο που θα ανανεώσει τη σχέση σας. Αν θέλετε να είστε υγιείς, κλείστε ραντεβού με το γιατρό για εξετάσεις. Ξεκινήστε ένα νέο πρόγραμμα διατροφής ή άσκησης. Αφήστε μια συνήθεια που καταστρέφει το σώμα σας. Οι αποφάσεις που θα πάρετε αυτές τις μέρες θα είναι πιο εύκολες και θα μπορείτε να τις στηρίσετε. Αν θέλετε οικονομική ευημερία, κάντε μια επένδυση, έστω και μικρή, αλλά επενδύστε στον εαυτό σας ή σε ένα έργο που θα σας αποφέρει έσοδα. Τα χρήματα αγαπούν την κίνηση. Ξεκινήστε μια εκπαίδευση που θα αυξήσει την αξία σας στην αγορά. Αυξήστε τις τιμές των υπηρεσιών σας, αν εργάζεστε για λογαριασμό σας. Ζητήστε αύξηση μισθού. Η ενέργεια του πύλης θα υποστηρίξει το θάρρος σας. Σημαντική προειδοποίηση. Δεν θα καταλάβουν όλοι γύρω σας τις ενεργειές σας. Επιπλέον, ορισμένοι θα αντισταθούν στις αλλαγές σας. Αυτό είναι φυσιολογικό. Όταν μεγαλώνετε, προκαλείτε αυτόματα όσους έχουν κολλήσει. Το φως σας ενοχλεί όσους ζουν στο σκοτάδι. Μην αφήσετε τους φόβους και τις αμφιβολίες των άλλων να σας σταματήσουν. Περιβάλλετε τον εαυτό σας με ανθρώπους που πιστεύουν σε εσάς ή προχωρήστε μόνοι. Ο μοναχικός δρόμος είναι καλύτερος από την παρέα εκείνων που σας τραβούν προς τα κάτω. Και τελευταίο, αλλά πιο σημαντικό, η ευγνωμοσύνη. Από τώρα και στο εξής, ξεκινήστε κάθε μέρα με ευγνωμοσύνη. Ευχαριστήστε για ομικρό με τόνο τι έχετε ήδη. Ευχαριστήστε για ομικρό με τόνο τι έρχεται. Η ευγνωμοσύνη είναι η υψηλότερη δόνηση. Ανοίγει το κανάλι για ακόμα μεγαλύτερη αυθονία. Ξεκινήστε ένα ημερολόγιο ευγνωμοσύνης. Γράψτε τουλάχιστον 5 πράγματα κάθε μέρα για τα οποία είστε ευγνώμονες. Αυτό θα επαναπρογραμματίσει τον εγκέφαλό σας σε μια θετική αντίληψη της ζωής. Βρίσκεστε στο κατόφλι μιας νέας εποχής στη ζωή σας. Το σύμπαν έχει ευνοήσει την περίπτωσή σας. Οι ενέργειες ρέουν, οι ευκαιρίες ανοίγονται. Αλλά μόνο εσείς μπορείτε να κάνετε την επιλογή. Μόνο εσείς μπορείτε να κάνετε το βήμα σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Η αδράνεια ισοδυναμεί με άρνηση. Ο φόβος ισοδυναμεί με ήττα. Η τόλμη ισοδυναμεί με νίκη. Αυτή η νύχτα, η 21η ημέρα του Δεκεμβρίου 2025, θα μείνει στην ιστορία. Το ερώτημα είναι αν θα μπείτε στη νέα σας ζωή μαζί της. Η ενέργεια είναι ισχυρή, επικίνδυνη για τους αδύναμους και ευλογημένη για τους τολμηρούς. Οι αρχαίοι έλεγαν: όταν τα ουράνια ανοίγουν, οι ήρωες γεννιούνται και οι δειλοί εξαφανίζονται. Ποιος θα είστε εσείς, η πύλη είναι ανοιχτή. Ήρθε η ώρα. Δράστε. Όχι αύριο, ούτε τον επόμενο μήνα. Τώρα. Κάθε δευτερόλεπτο που χάνετε είναι μια χαμένη ευκαιρία. Το σύμπαν δεν περιμένει, κινείται. Κινήστε μαζί του ή μείνετε πίσω. Η νέα σας ζωή ξεκινά απόψε. Αυθονία, αγάπη, υγεία, επιτυχία. Όλα αυτά είναι ήδη στο δρόμο προς εσάς. Ανοίξτε τα χέρια σας, ανοίξτε την καρδιά σας, δεχτείτε αυτό που ο κόσμος ετοίμαζε για εσάς μια ολόκληρη αιωνιότητα. Αξίζετε ομικρό με τόνο, τι καλύτερο. Είστε φτιαγμένοι για μεγαλεία. Ήρθε η ώρα να το αποδείξετε.